Ρε θα μας χαζέψεις ρε. Ρε θα μας χαζέψεις. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις ρε μαλάκα? Θα μας χαζέψεις ρε. Θα μας χαζέψεις ρε. Εσύ, τα θάψες όλα βρε. Τα θάψες όλα ρε χαζέ. Εδώ κοίτα. Εδώ ρε. Τι έκανες? Τι κάνεις ρε τρε? Τι κάνεις? Εδώ δες. Ξαναψούμε, πρέπει να κάτσει πρώτα. Α, πήρε και θέση, εδώ δες. Εδώ δες, πήρε θέση. Πήρε θέση να το θάψω. Το σκύλο ρε. Χαζέ θα μας τρελάνει. Θα μας τρελάνει ρε. Εδώ κοίτα. Εδώ δες το μαλάκα το σκύλο δες. Αυτό τελικά του αρέσει ρε το θάψο. Τι κάνεις Άρη μου? Α, κλείνει και τα μάτια, θα κοιμηθεί πάλι. Ρε τρέλε. Τι θα γίνει ρε με σένα? Έκλεισε και τα μάτια, κοίτα.